Καλημέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα AirPods Pro τρίτη σειρά. Πάμε. Είναι ακουστικά που φοράνε πάνω τους ένα σωρό τεχνολογίες. Από noise cancellation, από διαχείριση εξωτερικού χώρου, από το ότι μπορείς να απαντάς στις κλήσεις με το νεύμα του κεφαλιού ή να τις απορρίπτεις, ότι μπορείς να καταγράψεις καρδιακούς παλμούς, ότι έχουν Dolby Atmos. Είναι τόσα πολλά. Είναι τόσα πολλά. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Noise cancellation. Όταν τα φοράς, στην πραγματικότητα δεν ακούς τίποτα. Για να ακούσεις κάποιον που θα έρθει να σου μιλήσει από τη στιγμή που είναι ενεργοποιημένη αυτή η λειτουργία, πρέπει ο άλλος να έρθει πολύ κοντά και σε φάση να κάτσεις να διαβάσεις τα χείλη του για να καταλάβεις τι σου λέει. Πάνω τους υπάρχουν αισθητήρες οι οποίοι κατανοούν τον καρδιακό παλμό και κάνουν καταγραφή του καρδιακού παλμού σε συνεργασία με το ρολόι.
βλέποντας τα αποτελέσματα στην οθόνη του κινητού, στην εφαρμογή υγεία, μπορείς να έχεις ένα συνολικό και ξεκάθαρο αποτέλεσμα. Εννοείται πως η ποιότητα ήχου θα είναι τερματισμένη. Μιλάμε για προϊόν της Apple. Όταν η Apple φτιάχνει κάτι δεν αστειεύεται, το μελετάει. Εδώ ένα παραπάνω. Dolby Atmos, τεχνολογία που είναι στην αιχμή της, ρε παιδιά. Όταν μιλάμε για τα AirPods, εγώ θα πω ότι είναι το καλύτερο προϊόν της Apple. Το καλύτερο προϊόν της Apple δεν είναι ούτε τα κινητά, ούτε οι υπολογιστές, ούτε τίποτα. Είναι αυτό εδώ. Το καλύτερό της προϊόν. Πάμε σιγά σιγά με παραδείγματα να εξηγήσουμε πώς συμπεριφέρονται. Κρατάς κάποια αντικείμενα, τα χέρια σου είναι δεσμευμένα, δεν έχεις ελευθερία κινήσεων και εκείνη τη στιγμή, ως συνήθως, γίνεται το τηλεφώνημα που δεν θα έπρεπε να γίνει. Πλέον δεν χρειάζεται να ακουμπήσεις το ακουστικό στην επιφάνεια αυτής που έχει, που ανοίγει την κλίση με ένα tap, με δύο τερματίζει την κλίση, ή σκρολάρεις πάνω στην επιφάνεια για να αυξομειώσεις την ένταση. Δεν υπάρχει λόγος να ακουμπήσεις αυτό το τμήμα του ακουστικού. Πλέον με το νεύμα του κεφαλιού προς τα κάτω απαντά στην κλίση. Με το νεύμα απορρίπτει την κλίση. Επίσης, η συνδεσιμότητά τους με το οικοσύστημα της Apple είναι αστραπία. Το ανοίγεις, έχει γίνει σύνδεση. Τα φοράς και ακούς τη μουσική σου, την κλίση σου. Η σύνδεση των ακουστικών με οποιαδήποτε άλλη συσκευή της Apple είναι εκπληκτική. Ένα παράδειγμα έχει να κάνει ως εξής. Ακούω μουσική στο κινητό μου και θέλω να περάσω στο tablet ή στον υπολογιστή. Κάνω μία εργασία, θέλω να διακόψω τη μουσική που ακούω και να περάσω στον υπολογιστή να ακούσω την εργασία μου. Αυτό το κατανοεί την αλλαγή από τηλέφωνο σε υπολογιστή ή tablet, αντιλαμβάνεται, διακόπτει αστραπία την αναπαραγωγή ήχου από το κινητό και περνάει στον υπολογιστή ακαρία. Δεν χρειάζεται εσύ να ψάχνεις δηλαδή να κλείσω τον ήχο από εδώ και να ανοίξω τον ήχο από εκεί. Όχι. Ενώ παίζει μουσική, πατάς παύση, πας στον υπολογιστή σου, πατάς play. Η μεταφορά του ήχου από το κινητό στον υπολογιστή έχει ήδη γίνει. Ένα άλλο κολπάκι που κάνει εδώ η Apple είναι η εξής. Ας πάρουμε ένα υποθετικό σενάριο ότι τα φοράει ένας που είναι από την Αμερική και φοράει και άλλος ένας ο οποίος είναι από Γαλλία. Αυτοί οι δύο συναντιούνται και ξεκινάνε να συνομιλάνε. Ο καθένας στη δική του γλώσσα. Αυτά εδώ πραγματοποιούν live μετάφραση και ο καθένας ακούει το συνομιλητή του στη δική του γλώσσα. Άρα υπάρχει ζωντανή μετάφραση σε πραγματικό χρόνο. Η μπαταρία τους εννοείται ότι θα φτάνει και θα περισσεύει για τη μέρα. Βασικά, να γίνω πιο συγκεκριμένος. Η μπαταρία τους τα έχω στην κατοχή μου σχεδόν 8 μήνες, κοντεύουν χρόνος, μήπως. Η μπαταρία τους κρατάει από το πρωί που θα φύγω από το σπίτι μέχρι το βράδυ που θα επιστρέψω και έχω και ακόμα. Δηλαδή, μία μέρα γεμάτη. Αλλά για να είμαι ειλικρινής μαζί σας, εγώ τα φορτίζω κάθε 2 μέρες. Ορκίζομαι ότι δεν λέω ψέματα.
Στο θέμα ήχου, εάν ο βασιλιάς των ηχείων είναι η Sonos, ο βασιλιάς των ακουστικών είναι η Apple. Γιατί το λέω αυτό? Διότι από τη στιγμή που θα τα φορέσεις και θα πατήσεις το play, σε μεταφέρουν σε ένα άλλο κόσμο. Απομονωμένο από τον εξωτερικό όχλο της πόλης και ακούς τη μουσική σου κρυστάλλινη και πεντακάθαρη. Επίσης, στο θέμα μουσικής υπάρχει μια τσαχπινιά εδώ που σου επιτρέπει ότι όταν γυρίσεις το κεφάλι σου κατανοεί και ακούς από εκεί. Η μουσική που ακούς είναι κατευθυνόμενη. Φανταστείτε το κάτι σαν 3D audio. Γυρνάς το κεφάλι σου από εδώ και ακούς τη μουσική σου από εκεί. Όταν γυρνάς από εδώ συμβαίνει το ίδιο. Αναλόγως προς τα που έχεις γυρίσει την προσοχή σου, το κεφάλι σου, προς εκείνη την κατεύθυνση ακούγεται η μουσική. Πείτε μου εσείς, υπάρχουν ακουστικά που το κάνουν αυτό? Επιπλέον, περιμένουμε να προσθεθεί και μια νέα λειτουργία εδώ πέρα, η οποία με το iOS 27 θα μπορείς πλέον να έχεις ένα equalizer στα ακουστικά σου. Δηλαδή, να μπορείς να ρυθμίσεις τα μπάσα, τα πρίμα, τις ψηλές και τις χαμηλές χειροκίνητα. Manual ρύθμιση του ήχου. Δεν ξέρω. Αν πεθάνει κάποιος, μπορεί να τον αναστήσει? Δεν το ρώτησα αυτό, αλλά απ' την Apple όλα να τα περιμένουμε. Για το τέλος, άφησα την τιμή. Παιδιά, δεν είναι φτηνά ακουστικά. Δεν είναι ακουστικά που κοστίζουν ελαφριά. Είναι ακουστικά που, όπως ξέρουμε η Apple, είναι τσουχτηρή τιμή. Και η οποία έχει τον αριθμό 260 με 280 ευρώ. Ξαναλέω, παίρνεις κάτι πολύ premium. Αυτό μόνο όταν το φορέσεις στο κεφάλι σου και πατήσεις play θα καταλάβεις τι γίνεται. Μόνο όταν κάνεις μια τηλεφωνική συνομιλία θα καταλάβεις τι γίνεται. Τώρα, στην περίπτωση που έχει τύχει να ξεχάσω κάτι που θα έπρεπε να σας πω εδώ, που αυτή τη στιγμή δεν πάει το κεφάλι μου, αν όμως παρόλα αυτά κάτι έχω ξεχάσει και δεν το είπα για αυτά εδώ, θα σας έχω πλήρης περιγραφή από τον κατασκευαστή κατευθείαν κάτω στο βίντεο στην περιγραφή. Γράψτε μου αν τα έχετε, γράψτε μου την εμπειρία σας, αν σας ενδιαφέρει αυτό το προϊόν. Εμένα προσωπικά στην αρχή όταν βγήκε λέω προφανώς και θα ήταν καλύτερα από το προηγούμενο, αλλά λέω εντάξει, η τιμή τους μπορώ να πω ότι με έβαλε σε σκέψη. Ρίσκαρα, εγώ εκείνη τη στιγμή που τα αγόραζα νόμιζα ότι εντάξει, παίρνω κάτι ακριβό, αλλά υπάρχει και περίπτωση να είναι καλά. Πόσο λάθος έκανα που αμφέβαλα. Είναι μια αγορά που τώρα, εάν χρειαστεί, θα την ξανακάνω με ελαφριά καρδιά. Θα το κάνω με ήρεμη συνείδηση. Διότι αυτό εδώ και φτηνό είναι. Αυτό που παίρνεις με αυτό που πληρώνεις. Θέλω να σε ευχαριστήσω που έμεινες και είδες το βίντεο. Γράψε μου κάτω στα σχόλια πώς σου φάνηκε το βίντεο. Τι περιμένεις από αυτά τα ακουστικά, αν τα αγοράσεις. Και γενικά, γράψε μου τι εντυπώσεις, τι εισέπραξες από αυτό το βίντεο. Κάνε μία εγγραφή, πάτα και το καμπανάκι για να λαμβάνεις ειδοποιήσεις για ό,τι νέο έρχεται
Και είμαστε εδώ. Είπα ότι φορτίζει ασύρματα και με USB-C. Είπα ότι αν τα χάσεις μπορείς να τα κάνεις έβρεση από την εφαρμογή του κινητού Find Me. Και ότι υπάρχει ανίχνευση και για τα τρία. Και για τη θήκη και για τα δύο ακουστικά. Δεν ξέρω, τα είπα αυτά. Δεν θυμάμαι. Αν κάτι έχω ξεχάσει τέλος πάντων, ξέρετε, κάτω στην περιγραφή, όλα με τη σειρά τους, με πλήρη λεπτομέρεια και περιγραφή. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Θέλω να σε ευχαριστήσω που έμεινες και είδες το βίντεο. Ελπίζω να σου άρεσε. Like, εγγραφή, καμπανάκι για να μην χάνεις καμία ειδοποίηση για ό,τι νέο ανεβαίνει στο κανάλι. Και το επόμενο βίντεο που σκέφτομαι είναι gameplay με τον Diablo Immortal, αλλά έναν βιρέλο όπως δεν τον περιμένουμε. Διότι μέσα στο παιχνίδι έχουν γίνει κάποιες αλλαγές που εγώ τις πήρα χαμπάρι χτες λίγο πριν πάω για ύπνο. Επομένως, το επόμενο βίντεο που έρχεται είναι πάρα πολύ δυνατό. Πιστέψτε με, δεσμεύομαι για αυτό που σας λέω. Είναι πολύ δυνατό. Chrome on my tongue, static in my chest, high voltage steps, never need a rest. Your name in the grid, burning through the noise, eyes on the code, turn it up, dip.